Μια άλλη συνταγή τώρα θα κάνουμε. Είναι μια παραδοσιακή κυπριακή συνταγή, ελιόψωμο, το έκανε η γιαγιά μου. Δεν θα το κάνω ακριβώς όπως το έκανε η γιαγιά μου, εγώ θα το κάνω λίγο πιο εξευγενισμένο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θέλουμε 300 γραμμάρια νερό. Μία κουταλιά γεμάτη τη σούπα ζάχαρη. Ένα φακελάκι μαγιά, ξερή ή φρέσκια 25 γραμμάρια. 2 κουταλιές της σούπας λάδι, ελαιόλαδο. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 3 κουταλιές της σούπας γεμάτες ελιές σε ροδέλες. 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες κρεμμύδι ξερό. 1 κουταλιά γεμάτη της σούπας δυόσμο ξερό και 500 γραμμάρια αλεύρι. Πρώτα βάζουμε στο δοχείο μας το νερό που πρέπει να είναι χλιαρό μαζί με τη ζάχαρη και τη μαγιά. Τα ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί καλά η μαγιά. Και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να το αφήσουμε λιγάκι να αρχίσει να δουλεύει η μαγιά μας, να αρχίσει να φουσκώνει. Το σκεπάζουμε με μία πετσέτα και το αφήνουμε γύρω στα 5 λεπτά, δεν θέλει παραπάνω. Φτάνει και το νερό να είναι καλά χλιαρό, να μην είναι κρύο. Και αφού έχουμε αφήσει 5 λεπτά περίπου τη μαγιά με τη ζάχαρη και το νερό, έχει ενεργοποιηθεί η μαγιά. Και τώρα πάμε να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Ένα κουταλάκι αλάτι, δεν βάζουμε και πάρα πολύ αλάτι γιατί έχουμε και τις ελιές που είναι αλμυρές. Τις ελιές. Το κρεμμύδι το ξερό. Η γιαγιά μου έβαζε ξερό κρεμμύδι κανονικότατο χοντροκομμένο. Εμείς το κάνουμε πιο εξευγενισμένο. Και τις ελιές τις έβαζε ολόκληρες, δεν τις έβαζε, βαριότανε και τις έβαζε ολόκληρες. Και μπόλικο δυόσμο ξερό. Μια κουταλιά γεμάτη οπωσδήποτε, αν θέλετε για παραπάνω, ακόμα καλύτερα. Ανακατεύουμε τα υλικά με το υγρό, να ανακατευτούν να γίνουν καλά. Και προσθέτουμε το αλεύρι. Περίπου 500 γραμμάρια, εξαρτάται τώρα από το αλεύρι και από το... Βάζουμε λίγο για να δούμε πόσο θα πάρει.
αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις, ξέχασα να σας το πω. Πιο απλό αλεύρι. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Θα πρέπει να το αφήσουμε τώρα σε ζεστό μέρος, να διπλασιαστεί σε όγκο, να αρχίσει η μαγιά να δουλεύει. Το σκεπάζουμε και περιμένουμε να διπλασιαστεί. Και έχουμε περιμένει αρκετά και το ζυμάρι για το ψωμάκι έχει φουσκώσει, έχει διπλασιαστεί. Και τώρα θα το βάλουμε να το κάνουμε, να το ψήσουμε. Μπορείτε να το βάλετε κατευθείαν στο φούρνο, να φτιάξετε 2 φρατζόλες να το βάλετε. Εμένα μου αρέσει να το βάζω σε ταψάκια για να παίρνει ωραίο σχήμα. Το ξαναβλάθουμε λίγο. Λίγο αλεύρι, για να μην κολλάει. Χωρίζουμε στα 2. Και το ξαναφήνουμε σε ζεστό πάλι μέρος να διπλασιαστεί για να το ψήσουμε. Τα έχουμε αφήσει σε ζεστό μέρος, έχουν διπλασιαστεί και τώρα θα τα βάλουμε να τα ψήσουμε. Θέλουν στους 170 με 180 βαθμούς στον αέρα, περίπου για 45 λεπτά. Και το ψωμάκι μας, το ελιόψωμο. Καλή σας όρεξη!